Πριν από μερικές μέρες η Xiaomi έκανε ένα event στην Βιέννη, στην Αυστρία και παρουσίασε μπόλικα καινούρια προϊόντα. Τα κύρια προϊόντα ήταν το Xiaomi 17 TAF Pro, για το οποίο μπορείτε να δείτε βίντεο για να πατήσετε το link κάπου εδώ από πάνω, ενώ αναλυτικό review για το Xiaomi 17 TAF Pro και για το Xiaomi 17 TAF μπορείτε να διαβάσετε στο ntern.gr. Ένα από τα υπόλοιπα προϊόντα που παρουσιάστηκαν εκεί ήταν και το καινούριο smartwatch της εταιρείας, το Xiaomi Watch S5. Αυτό εδώ πέρα που φοράω στο χέρι μου εδώ και περίπου 10 μέρες και το δοκιμάζω αναλυτικά και μπορώ να πω με βεβαιότητα ότι είναι το καλύτερο smartwatch που έχει βγάλει η Xiaomi τα τελευταία χρόνια, τουλάχιστον στη σειρά S. Βέβαια έχει χάσει ένα βασικό χαρακτηριστικό που είχαν τα δύο προηγούμενα μοντέλα, τη δυνατότητα που είχαν τα προηγούμενα ρολόγια να αλλάζει την εμφάνιση που είχε το ρολόι. Εδώ πέρα έχουμε ένα πιο κλασικό ρολόι, το οποίο δεν μπορείς να αλλάξει την στεφάνη. Είναι ένα κλασικό ρολόι με οθόνη 1,43 ίντσες. Η συσκευασία είναι τυπική, έχει μέσα το καλώδιο φόρτισης, βγαίνει σε διάφορα χρωματάκια που έχουν και διαφορετικές τιμές. Αυτό εδώ πέρα είναι το μαύρο, το οποίο νομίζω είναι το πιο οικονομικό από όλα. Βγαίνει και σε άλλα χρώματα, το πράσινο και κάτι άλλα που είναι λίγο πιο ακριβά, αλλά όλα τα ρολόγια κάνουν ακριβώς τα ίδια πράγματα. Μέσα στη συσκευασία λοιπόν είναι το ρολόι μαζί με τη βάση φόρτισης, η οποία βάση φόρτισης, όπως και στα προηγούμενα ρολόγια, όπως και στο Watch 5 ουσιαστικά που είδαμε πρόσφατα επίσης που έχει Wear OS, δεν φορτίζει το ρολόι ασύρματα. Ουσιαστικά η βάση ασφαλής μαγνητικά εδώ από κάτω και ακουμπάει με δύο pins που έχει σε αυτά τα δύο σημεία που έχει το ρολόι εδώ πέρα για να φορτίσει. Δεν ξέρω πότε θα βάλει ασύρματη φόρτιση η Xiaomi στα ρολόγια της, αλλά πρέπει κάποια στιγμή να το κάνει, γιατί τα τηλέφωνα της υποστηρίζουν και αντίστροφη ασύρματη φόρτιση, τουλάχιστον τα high-end. Μπορεί να το πάρεις το ρολόι μαζί σου σε ένα ταξίδι και να μην θέλεις να κουβαλάς το φορτιστή, να το βάλεις σε ένα φορτιστή ασύρματο κινητού ή ακόμα να το φορτίσεις και με το κινητό σου. Βέβαια, το ρολόι έχει ικανοποιητική αυτονομία. Η Xiaomi λέει μέχρι 21 μέρες. Αυτό βέβαια ισχύει με τις περισσότερες λειτουργίες απενεργοποιημένες, δηλαδή τις περισσότερες λειτουργίες παρακολούθησης των δικτών υγείας απενεργοποιημένες όσον αφορά στην καθημερινή συνεχόμενη παρακολούθησή τους. Όταν τα ενεργοποιήσεις όλα αυτά και κάνεις και κάποιες δραστηριότητες, όπως κάνω εγώ τον τελευταίο καιρό που σας έχω ξαναπεί, βγαίνω για τρέξιμο ή για περπάτημα, τόσο πάνω και βάζω το ρολόι να παρακολουθεί αυτές τις δραστηριότητες, μαζί με τα μηνύματα που έρχονται, τις ειδοποιήσεις και όλα τα σχετικά. Περισσότερο στις 10 μέρες, γύρω στις 10 μέρες, 11, εκεί, 9 με 11 μέρες υπολογίζεις όταν τα κάνεις όλα, έτσι, και χρησιμοποιείς και το GPS, τους χάρτες που έχει για να κάνει την παρακολούθηση. Άμα δεν χρησιμοποιείς την παρακολούθηση των δραστηριοτήτων, μπορεί να έχεις και στις 14 μέρες. Όπως και να έχετε πολλές ημέρες, όλα αυτά βέβαια χωρίς να έχεις always on οθόνη, γιατί μπορεί να ενεργοποιήσεις και always on οθόνη, οπότε η αυτονομία θα μειωθεί ακόμα περισσότερο. Αν δεν σε ενδιαφέρουν όλα αυτά, μπορεί να περιμένεις πάνω από 14 μέρες αυτονομία, οπότε στην πραγματικότητα δεν σε απασχολεί καν να κουβαλάς το φορτιστή μαζί σου. Το λουράκι έχει πύρους 22 mm, το οποίο μπορείς να τους αλλάξεις και να βάλεις οποιοδήποτε λουράκι του εμπορίου ή άλλα λουράκια της Xiaomi. Εδώ από κάτω είναι οι αισθητήρες, τα 4 είναι LED και οι υπόλοιποι είναι αισθητήρες παρακολούθησης των παλμών και το οξυγόνο στο αίμα. Το ρολόι είναι κατασκευασμένο από ανοξίδωτο ατσάλι, είναι αδιάβροχο μέχρι 5 ατμόσφαιρες. Το βούτυξα και στη θάλασσα στο πρώτο μπάνιο που έκανα. Φυσικά το χρησιμοποιώ καθημερινά και όταν κάνω το μπάνιο στο σπίτι μετά τις προπονήσεις ή οποιαδήποτε άλλη ώρα, δεν έχω παρατηρήσει κανένα θέμα. Ενσωματώνει και μικρόφωνο, ενσωματώνει και ηχείο, οπότε μπορείς να σηκώνεις τις κλήσεις σου κανονικά από εδώ πέρα και να μιλάς με τους άλλους να σε ακούνε από εδώ κανονικά. Το bezel, όπως μπορείτε να δείτε, είναι πολύ μικρό, με την οθόνη να μην αναφέρει Xiaomi τι είδους γυαλί είναι, αλλά να είναι λίγο πιο χαμηλά από το bezel, ούτως ώστε να προστατεύεται και λιγάκι σε περίπτωση που, εντάξει, δεν ξέρω, κάνεις καμιά βλακεία και πας να το κοπανίσεις πουθενά, δηλαδή είναι λίγο πιο μέσα, και είναι πάρα πολύ ελαφρύ. Παρόλο που έχει πολύ μεγάλη μπαταρία, πάνω από 800 mAh μπαταρία έχει, γι' αυτό έχει και τη μεγάλη αυτονομία. 46 γραμμάρια, χωρίς το λουράκι είναι το ρολόι. Πραγματικά είναι ελαφρύ και ξεκούραστο. Το συγκεκριμένο λουράκι που είναι στη συσκευασία, αλήθεια δεν με πολύ βολεύει το κούμπομά του, αλλά αυτό είναι καθαρά θέμα δικό μου. Από εκεί και πέρα έχουμε και δύο βασικά πλήκτρα. Έχουμε την κορώνα εδώ πέρα και το κάτω το πλήκτρο. Δεν υπάρχει δυνατότητα για να παίρνεις ECG, να κάνεις ηλεκτροκαρδιογράφημα. Μπορείς όμως, έχεις παρακολούθηση παλμών, έχεις παρακολούθηση του οξυγόνου στο αίμα, δεν μετράει την θερμοκρασία του δέρματος, κάνει δηλαδή ουσιαστικά τα βασικά. Η οθόνη είναι αφής, μέχρι 2.500 nits φωτεινότητα λέει Xiaomi, 1500 nits HBM, το High Brightness Mode
όταν φωτίζει ολόκληρη οθόνη μπορεί να φτάσει 1500 nits. Τα 2.500 nits που αναφέρει προφανώς είναι σε κάποιο τοπικό σημείο. Στον εξωτερικό χώρο που βγαίνουν, γιατί αυτές τις μέρες που έχει πάρα πολύ, ακόμα και το πρωί που βγαίνουν για τρέξιμο, δεν είχα κανένα θέμα να βλέπω όλες τις πληροφορίες που δείχνει. Το πώς το λειτουργείς τώρα. Μπορείς κατευθείαν από την κορώνα στο πλάι να μετακινηθείς πάνω κάτω. Ουσιαστικά κάτι που μπορείς να κάνεις και με το δάχτυλό σου. Από πάνω προς τα κάτω είναι η ειδοποίηση σου. Εμφανίζονται κανονικά οι ειδοποιήσεις και τα ελληνικά. Τα βλέπεις όλα κανονικά. Εντάξει, τα email, ας πούμε, για παράδειγμα, δείχνει μονάχα τον τίτλο του email. Από κάτω προς τα πάνω έχεις κάποιες κάρτες, τις οποίες μπορείς να τις παραμετροποιήσεις. Εδώ, για παράδειγμα, είναι η κάρτα των στατιστικών που έχει παρακολουθήσει σήμερα. Έχει 14.000 βήματα, 76 λεπτά δραστηριότητα, 1118 θερμίδες. Η παλμή μου, θερμοκρασία που έχει. Ο ύπνος μου, μπορείς να πατήσεις μέσα και να δεις ακόμα περισσότερες πληροφορίες όσον αφορά στον ύπνο σου, αναλυτικά, REM, sleep, light, deep, wake ups και τα σχετικά, και sleep efficiency, ποιο ήτανε, μαζί με υπόλοιπες πληροφορίες κατά τη διάρκεια του ύπνου μου. 65 παλμοί, 96% SpO2, τα μετράει όλα αυτά. Breathing rate 18 αναπνοές το λεπτό, τι ώρα κοιμήθηκα, τι ώρα ξύπνησα, έκανα καλό ύπνο χθες, και βγάζει και ειδικά όταν το χρησιμοποιείς πολύ περισσότερες μέρες, σου βγάζει και ποιο ζώο είσαι αναλόγως με τον ύπνο που κάνεις. Εδώ ο ύπνος που έχω κάνει τις τελευταίες 7 μέρες, μέσος όρος 7 ώρες, εντάξει, και βλέπεις έχω ενεργοποιήσει το Advanced Monitoring, Breathing Rate Monitoring, αυτό δεν το είχα ενεργοποιήσει, το HRV, το ξέχασα, γι' αυτό λέω ότι όλα αυτά, ας πούμε, για παράδειγμα, δεν ήταν ενεργοποιημένα από την αρχή, τα ενεργοποίησα στην πορεία. Τώρα, άμα πατήσεις το κουμπάκι μέσα, βγαίνεις στο κεντρικό μενού, το οποίο έχει τις εγκατεστημένες εφαρμογές. Δεν μπορείς να εγκαταστήσεις περισσότερες εφαρμογές εσύ. Ό,τι είναι εδώ είναι προεγκατεστημένο. Έχει μπόλικες εφαρμογές για να χρησιμοποιήσεις. Έτσι, εδώ είναι τα workouts που μπορείς να χρησιμοποιήσεις πάνω από 150 διαφορετικά workouts. Μάλιστα, έχεις τη δυνατότητα να κατεβάσεις τοπικούς χάρτες, γιατί όταν πας να κάνεις outdoor running, για παράδειγμα, θα μου βγάλει τον χάρτη, απλά τώρα, εδώ πέρα, και στον οποίο χάρτη μου δείχνει αναλυτικά πού πηγαίνω και τι κάνω. Κατά τη διάρκεια της άσκησης μπορείς εσύ να δεις πάρα πολλές πληροφορίες, πάνω από 150 ασκήσεις μπορεί να παρακολουθήσει. Έχει και ελληνικά, απλά εγώ το έχω βάλει στα αγγλικά γιατί με βολεύει περισσότερο στα αγγλικά. Έτσι, έχω όλες μου τις συσκευές, γιατί μπορεί να ρωτήσετε γι' αυτό. Είπαμε για τον ύπνο. Υπάρχει δυνατότητα, εδώ είναι τα αναλυτικά στατιστικά που σας έδειξα πριν. Τα βήματα, moving και τα σχετικά. Έχει δυνατότητα για ασύρματες πληρωμές. Υποστηρίζει 2 ελληνικές τράπεζες, την Alpha Bank και την Πειραιώς, μόνο με κάρτες Mastercard, το οποίο το αναφέρει στα προηγούμενες εκδόσεις του software, δεν το ανέφερε, τώρα το αναφέρει, το είναι μονάχα Mastercard κάρτες, και επίσης υποστηρίζει και Curve. Υπάρχει ημερολόγιο, το οποίο συγχρονίζεται με το κινητό σου. Μάλιστα, πολλές από αυτές τις λειτουργίες δουλεύουν και σε iOS, όχι μονάχα σε Android που το έχω εδώ. Μπορείς να βάλεις tasks εσύ εδώ. Υπάρχει χρονόμετρο, αντίστοιχο χρονόμετρο. Υπάρχει δυνατότητα να κάνεις καταγραφή φωνητικών σημειώσεων και μετά να τις βάλεις, να τις αναπαράγεις για να ακούσεις ποια ήταν αυτή η φωνητική σημείωση. Κάνει και sync, την περνάει στο κινητό, στο Mi Fitness App. Γίνονται όλες αυτές οι λειτουργίες. Μπορείς να περάσεις και μουσική μέσα ή να ελέγξεις οποιαδήποτε εφαρμογή αναπαραγωγής μουσικής παίζει, ή όχι μόνο μουσικής, media παίζει στο κινητό από εδώ, και μπορείς να ελέγξεις και την κάμερά σου από εδώ. Επίσης, έχει και την δυνατότητα να κάνεις κάποια gestures, μπορεί να τα ενεργοποιήσεις και να τα χρησιμοποιήσεις τα gestures. Για παράδειγμα, εγώ τώρα πήγα και ενεργοποίησα ένα gesture που ουσιαστικά το φέρνω εδώ το ρολόι και κάνω έτσι, και θα ξεκινήσει κατευθείαν, να το βλέπεις, και ξεκίνησε κατευθείαν, το προγραμμάτισε ουσιαστικά να πάει να ξεκινήσει κατευθείαν το τρέξιμο, οπότε να μην χρειάζεται να ψάχνω στο μενού. Μπορείς να κάνεις πολλές τέτοιες αλλαγές μέσα από το software. Για να πας στο software, ουσιαστικά στο κεντρικό μενού, πατάς το κάτω πλήκτρο, όπου μπορείς από εδώ να ελέγξεις και άλλες συσκευές που είναι στο Xiaomi Home σου account. Το ρολόι έχει και Wi-Fi, το οποίο βέβαια δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο μπορεί να το έχει. Δεν κατεβάζεις εφαρμογές. Από εδώ είναι τα gestures, υπάρχει Snap Finger, υπάρχει
shake wrist, rotate wrist. Ωραία είναι, αλλά περισσότερο gimmick αυτά, γιατί πρέπει να θυμάσαι και να κάνεις κινήσεις σαν το τρελό για να ξεκινάς τη διαδικασία πιο γρήγορα. Νομίζω να κάνεις όλα αυτά κατευθείαν μέσα από την οθόνη. Όσον αφορά τώρα στα watch faces, έχει πάρα πολλά watch faces. Υπάρχει πολύ εύκολος και γρήγορος τρόπος για να αλλάξεις watch face. Μπορείς φυσικά να κρατήσεις πατημένο το δάχτυλό σου εδώ για να παραμετροποιήσεις το υπάρχον watch face. Απλά με το δάχτυλό σου κάνοντας από δεξιά προς τα αριστερά και σκρολάρεις στα προεγκατεστημένα κατευθείαν από εδώ. Έτσι, και βλέπεις πόσο γρήγορα μπορείς να πας να αλλάξεις ένα watch face και να βάλεις ένα οποιοδήποτε άλλο από αυτά που έχει μέσα. Εντάξει, και πατώντας ξαναλέω πατημένο εδώ, μπορείς να πας να το παραμετροποιήσεις, να κάνεις edit ουσιαστικά. Όλα γίνονται στο Mi Fitness App. Μπορεί να ξεκινήσει και συγκεκριμένα workouts και να μου δείξει εδώ ό,τι έχω κάνει τον τελευταίο καιρό. Για παράδειγμα, εδώ είναι το περπάτημα που κάνα σήμερα το απόγευμα. Έτσι, μπορώ να πάω να τα δω όλα τα workouts μου. Για παράδειγμα εδώ history και να πάω να κάνω, ας πούμε, για παράδειγμα το τρέξιμο που έκανα τα 10 χιλιόμετρα προχθές. Μου δείχνει αναλυτικά τι έκανα και αναλυτικές πληροφορίες, πόση ώρα έκανα, πόσες θερμίδες συνολικά, ο ρυθμός μου για παράδειγμα στο τρέξιμο, μέσος όρος παλμών, τα βήματα που έκανα, τι ύψος κέρδισα ουσιαστικά ή έχασα κατεβαίνοντας και ανεβαίνοντας. Συνολικά average elevation 190 μέτρα ήμουν εκεί. Ο ρυθμός των παλμών, τον οποίο μπορώ να το δω αναλυτικά εδώ, και όλα αυτά τα βλέπεις οποιαδήποτε άσκηση και να κάνεις. Ειδικά στο τρέξιμο έχει πάρα πολλές πληροφορίες. Έτσι, ground contact time, stride, πόσο είναι τα βήματά μου, πόσο μεγάλα είναι. Εδώ η διαφοροποίηση στο ύψος που σας είπα πριν. Έτσι, και όλες οι υπόλοιπες πληροφορίες τις αναφέρει αναλυτικά εδώ πέρα και τις έχει στο account σου. Σε γενικές γραμμές αυτό είναι το Xiaomi Watch S5. Για μένα το μοναδικό αρνητικό σημείο πλέον είναι το γεγονός ότι δεν μπορείς να το φορτίσεις ασύρματα. Κατά τα άλλα είναι μια χαρά. Οι πληροφορίες που καταγράφει, οι χάρτες του, τα βήματα, επειδή το δοκίμασα σε συνδυασμό φορώντας το άλλο ρολόι που φοράω τον τελευταίο καιρό και γενικά έχω τσεκάρει ότι πηγαίνει καλά, η παλμή και όλα αυτά, ακόμα και ο ύπνος, συμβαδίζουν με άλλα ρολόγια πολύ πιο ακριβά σε σχέση με αυτό εδώ. Το οποίο σημαίνει ότι οι αισθητήρες του δουλεύουν καλά, δεν είχα κανένα πρόβλημα, κανένα παράπονο από την καταγραφή των δεδομένων καθημερινά. Οπότε και με μεγάλη αυτονομία που έχει, με ωραία οθόνη και σχετικά οικονομικό γύρω στα 200 ευρώ, είναι μια καλή λύση για όσοι ψάχνουν ένα smartwatch, όχι πολύ smart, γιατί δεν μπορεί να βάλεις εφαρμογές, όμως έχει και ασύρματες πληρωμές, κυρίως για ένα ρολόι να βλέπουν ειδοποιήσεις, να μπορούν να απαντάνε και να μιλάνε σαν να φωνάζει τον Kit, να παρακολουθούν τους δείκτες της υγείας τους. Αυτά πάνω κάτω. Like, subscribe και περιμένω τα σχόλιά σας. Τα λέμε στο επόμενο. Άντε γεια!